σώματα, χαμός θα γίνει. Για δεν κατέβεις σου το λέω απλά, τίποτα πιο δεν θα μείνει. Και θα ξυπνήσω όλη τη γειτονιά, θα κάνω σώματα, χαμός θα γίνει. Για δεν κατέβεις σου το λέω απλά, τίποτα πιο δεν θα μείνει. Αυτό ήταν καλό το αυθόρμητο για πάρτι μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Έχω ενημερωθεί από το control ότι έχουμε ένα γάμο σήμερα εδώ. Μισό λεπτό, με συγχωρείτε. Είμαστε μια παρέα, είμαστε ακόμα μαζί πάντα. Μπορώ να μάθω ποια παντρεύεται. Εσύ, το όνομά σου. Χρήσα, έλα λίγο εδώ. Εντάξει, έλα λίγο. Έλα ρε Χρήσα. Είναι εδώ και ο άντρας ή είσαι bachelor? Α, μάλιστα, μόνος σου στη Σκιάθο. Την έκατσε ο άντρας, κατάλαβα. Κανονικά. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα μπορούμε να έχουμε για το κορίτσι μας που παντρεύεται. Σε αυτό το σημείο είναι που βάζουμε. Παρακαλώ. Μόλις να ενημερώσω για κάτι άλλο. Πλάκα κάνεις. Συγγνώμη, παντρεύεται και κάποιος ακόμα σήμερα εδώ πέρα μέσα? Έλα, φέρτε την από εδώ, παιδιά. Έλα, κάτσε εκεί μέχρι να έρθεις εδώ, ο κόσμος θα αυτοκτονήσει. Κάτσε. Ωραία, παιχτές μου, έλα εσύ με το καλό. Το όνομά σου φώναξέ μας, είναι απίστευτο αυτό, έτσι. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι. Το μαγαζί σου, τώρα σε βρήκα. Το μαγαζί σου είναι γενικώς για μπάτσελο γνωστό, δηλαδή έτσι είσαστε ωραία παιδιά όλοι και αισθάνονται άνετα οι άντρες τους ρε παιδί μου που έρχονται σε εσάς για τον μπάτσελο. Έτσι είναι η καρδιά στο πιούρε. Θα σου έλεγα τώρα, αλλά τέλος πάντων. Αλλά δεν πειράζει γιατί όχι. Δες τι για πότε είσαι. Όλο χαρά, Νάτι. Αγάπη μου, το όνομά σου. Και για τη μέρα, χειροκρότημα ρε παιδιά, παντρεύονται τα κορίτσια, λέμε. Παντρεύονται. Λοιπόν, πρώτα θα αφιερώσω εγώ ένα κομμάτι, περίμενε, θα το τραγουδήσω. Δεν το ξέρω καλά, αλλά είναι από αυτά τα χαρούμενα του γάμου. Είναι αυτό που λέει το τελευταίο βράδυ μου. Όπα! Εντάξει, δεν έχει άλλο, αλλά εντάξει, ωραία. Έλα, πάμε κάτι χαρούμενο για γάμο ρε φίλε, πάμε. Σήμερα